Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο και σήμερα έχουμε ένα Weekend League Review, ένα ακόμη Weekend League Review στο Road to Elite account και κατέβηκα μας στην ομάδα, όπως είδατε τα rewards δεν έβγαλα κάτι από τα κόκκινα, άνοιξα και τα packs, δεν βγήκε τελικά Food Birthday, κουβάς, εντάξει, όχι κάτι το μη αναμενόμενο. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο λοιπόν με το review μας. Στο τέρμα έχουμε τον Van der Sar, πάρα πολύ καλός θερματοφύλακας. Κάνει πάρα πολύ καλές επεμβάσεις, παιδιά. Άξιζε τα swaps του, έχει θελέξει swaps. Ήταν τσάμπα, ένα end game τερματοφύλακας τσάμπα. Πραγματικά είναι πολύ καλύτερος ίσως και από τον Ter Stegen. Και όσοι βλέπατε και τον Τζέο, νομίζω τον δοκίμασε λίγο. Του άρεσε και αυτόν. Τζέο Hunter FIFA. Πάμε να στον Ζαμπρότα. Ο Ζαμπρότα που είσαι κάνει ένα εκπληκτικό weekend league. Απίθανος, παιδιά. Εκπληκτικό Weekend League, εμένα με πόρεσε άσχημα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο σε αυτό το Weekend League ήταν τόσο καλό. Γενικά στα τελευταία Weekend League πάει καλύτερο Ζαμπρότα και αυτό μου αρέσει. Με έχει ξεπλήξει ο Ζαμπρότα. Ζαμπρότα τον λέω. Και Ζαμπρότα αντριωμένη. Που λένε. Πάρα πολύ καλό παίχτη. Αυτό. Ήταν και στα swaps τα προηγούμενα. Όσοι το κάνατε, πιθανώς να έχετε και ένα endgame right back. Αν δεν βγάλετε κάτι όταν θα βγείτε move the season για τα back, το δεξί back. Αριστερό back έχουμε τον Tierney, κλασική αξία, απιθανώς. Ήταν ένας από τους MVP αυτό το weekend league, παιδιά. Ήταν παντού στην άμυνα. Γύρναγε center back, πήγαινε στο κέντρο, ήταν πίσω αριστερά, ήταν παντού. Είναι απίθανος. Ο future star Tierney, όσοι δεν το κάνατε, χάσατε και μπορούσατε να το κάνετε. Απίθανος, παιδιά. Εκπληκτικός, με πόρος άσχημα. Εν τω μεταξύ, πάση που κοβέ καλύτερο και από CDM κάποιε φορέ. Από κάποια CDM που χρησιμοποιήσει είναι πολύ καλύτερο. Απλά για να φανταστείτε. Εκπληκτικό. Πάμε στα CB μα. Ναι, Σαγί. Βασικά θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον David Luiz. Ο David Luiz, ο οποίο έκανε ένα ακόμη πολύ καλό weekend league. Όπω ξέρετε, COVID τα πάντα, δεν μπορεί να περάσει κανένα από δίπλα του. Αν όπω τα ξέρετε δηλαδή. Ντε Σαγί. Ο Ντε Σαγί, παιδιά, ο οποίο σε αυτό το weekend league ούτε αυτό μπορούσε να τον περάσει. Τον πέρασα μια-δυο φορέ ψηλό εύκολα, αλλά όταν ζόριζε το πράγμα ο Ντεσαγί, δεν περνά με την καμία. Κόλλαγε πάνω στον παίχτη σαν βδέλα και δεν τον άφηνε. Του κλεβε. Να ήταν από μπροστά το παίχτη, από πίσω ο Ντεσαγί. Θα έκανε ένα κολπάκι και δεν τον άφηνε. Θα του κλεβε την μπάλα. Εκπληκτικό. Είναι ίδιο με τον Φέρντιναντ. Γενικά στην άμυνά μου δεν έχω παρατηρήσει κάποια μεγάλη αλλαγή με τη φύγη του Φέρντιναντ. Και αυτό είναι καλό γιατί πιστεύω ότι αν ποτέ φύγει ο Φέρντιναντ θα δεν μπορώ να τον αναπληρώσω. Αλλά για μένα είναι η ίδια. Τον δοκίμασε και σε ένα match στο οποίο δεν έπαιξε και πολύ καλά. Φέρνταν δίπλα στον Τεσαγί. Λογικά θα δέσουμε από αυτό το center back δίδυμο μέχρι την Demo of the Season. Μπορεί και πιο μετά. Μετά την Demo of the Season εννοώ. Μέσα η in-game ομάδα γινόταν, ξέχασα να το πω, 4-2-3-1. Το 2. Όχι το 2, αυτό εδώ. Και πήγαινε ο Καντέ εδώ, ο Σάλβιο κεντρικό καμ. Και αυτή εδώ πέρα ήταν μπροστά. Πάμε στα CDM μας. Θα πει έχουμε στο πρώτο μας. Έχουμε τον απίστευτο. Απίστευτο. Και ξανά απίστευτο Ngolo Kanté, παιδιά. Σε όλο το Weekend League ήταν παντού. Ήταν παντού. Δεν υπήρχε χώρος που να μην υπάρχει ο Kanté. Και κυριότερο δεν υπήρχε χώρος που να μην υπάρχει ο Μακελελέ. Ο Μακελελέ ήταν ο MVP αυτό το Weekend League. Δεν πέρναγε μίγα. Το καλύτερο CDM που χρησιμοποιήσει στο παιχνίδι μαζί με Καντέ. Αυτά τα δύο CDM είναι τρελά. Γιατί πουλήσα το Μακελελέ, σκοπεύω να πάρω είτε την Prime του, ίσως και να ξαναπάρω την ίδια κάρτα, θα το δω. Μπορεί να πάω για την Prime του, παιδιά, απλά το λέω από τώρα. Αλλά μπορεί και να μην πάρω καν Μακελελέ και να δοκιμάσω κάτι άλλο στο CDM. Τον Τορέιρα που θέλω για να δω. Γιατί μου άρεσε να παίζω στα CDM με κοντούς παίχτες. Και ο Καντέ ήταν απίθανος, όπως επίσης ήταν απίθανος και ο Μακελελέ. Οι τρεις MVP του Weekend League, πρώτος είναι ο Μακελελέ, δεύτερος είναι ο Καντέ και τρίτος είναι ο Τιέρνη. Και πάμε στην τετράδα, την επιθετική τετράδα μπροστά. Ξεκινήσουμε με το Σάλβιο, ένα καμ το οποίο δεν μ' άρεσε τόσο. Κάποιες φάσεις έπαιζε καλά, κάποιες στιγμές όχι. Δεν με πόρωσε, αλλά ήταν εντάξει. Για τα λεφτά του ήταν εντάξει. Πάμε στον Σαντιό Μανέ. Ο Σαντιό Μανέ, παιδιά, ήταν αρκετά καλός.
Κάποια μάτς βέβαια ήταν τελείως αφαντός, οπότε φαινόταν, τους έσκησε τους αντιπάλους, πολλά γκολάκια, πολλές τρίπλες, πολλές πάσες. Σε όποια μάτς δεν φαινόταν, δεν έκανε τίποτα και χρειαζόταν αλλαγή. Είχε, δεν θυμάμαι πόσα μάτς, πόσα γκολ, τώρα δεν τα θυμάμαι. Θυμάμαι όμως τους Μαξιμίνο, που είχε 32 μάτς, 32 μάτς 14 γκολ. Και εντωμεταξύ δύο μάτς, παιδιά, ήταν, με πέταξε το παιχνίδι. Αυτό απλά δεν το λέμε EA. Αυτό ας μείνει καλύτερα στα πόρτα. Έλεος. Δύο μάτς έφαγα disconnection και στα δύο νίκαγα. Μα το Θεό, νίκαγα και στα δύο και με πέταξε. Γι' αυτό σε 30 μάτς είχε 14 γκολ και 11 assist. Ακραία touch για ένα λαμ. Ακραία. Ακραίος ο Μαξιμίνο επίσης. Τι να λέμε για αυτή την κάρτα, παιδιά, είναι σπασμένη. Είναι σπασμένη, σου μπορείτε να τον αγοράσετε, αγοράστε τον. Εγώ τον πούλησα γιατί δεν ξέρω τι σκοπεύω να κάνω με τη squad μου τώρα. Θα υπάρξει λογικά market crash, γι' αυτό τον πούλησα κυρίως. Γι' αυτό, αν θέλετε, ακούστε με, υπάρχει ρίσκο να μην βγει. Αλλά μπορεί να βγει Food Birthday αυτή την Παρασκευή και να υπάρξει τρελό market crash. Το λέω από τώρα για να μην εκπληχθείτε αν δείτε τις τιμές να πέφτουν κατά ρηπάς. Οπότε, αν θέλετε, πουλήστε τους κι εσείς για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο. Εγώ τους πούλησα σε τιμές ίσως και πιο πολύ από ό,τι τους αγόρασα, μπορώ να πω. Τους αγόρασα Σάββατο και τους Παρασκευή τους αγόρασα και τους πούλησα Δευτέρα σε αρκετά καλές τιμές, υψηλές τιμές. Πιο ακριβές και από ό,τι είπα, τους αγόρασα Παρασκευή. Απίθανο. Και πάμε στον Ben Yedder μπροστά. Ο Wissam Ben Yedder, ο οποίος... Αχ, ήταν σε κάποια μάτια ήταν φωνιάς, σε κάποια ήταν άφαντος. Έχω μια μεικτή γνώμη για τον Ben Yedder. Δεν με εξέπληξε, έβαλε αρκετά γκολ, ήταν ο πρώτος σκόρερ στο Weekend League. Αλλά και πάλι δεν μου πρόσφερε αυτά που περίμενα από τον Ben Yedder και μπροστά σε αυτά που βλέπουν να κάνουν οι άλλοι παίχτες. Εγώ δεν ξέρω γιατί μου δουλεύει ο Ben Yedder. Ίσως το 89 πίσω τον χαλάει. Πάμε στις αλλαγές στις οποίες είχαμε Leroy Sané. Ο Leroy Sané, όποτε πέρανε για τον πάγκο, έπαιζε πολύ καλά, αρκετά γρήγορος. Πάρα πολύ γρήγορος. Καλό σουτ, καλή πάσα. Λογικά τώρα θα ξαναμπεί και βασικά σε αυτό το βουλού. Μπερνάρντο δεν πολύ χρησιμοποίησα. Αντάμα δεν χρησιμοποίησα καθόλου. Βασικά σε ένα match μπήκε, απλά έτρεχε, δεν έκανε κάτι. Orsic, τον έβαλα striker, παιδιά. Φωνιάς ο τύπος. Η upgraded κάρτα του και προσπαθώ να τον εχώσω και βασικό. Είναι απίθανος Orsic. Κουαρέσμα τον έβαλα σε ένα match, πολύ καθοριστικό match που παίζονταν το rank που βγήκα τώρα. Ο Κουαρέσμα είναι αρκετά καλό σαν αλλαγή σαν καμ και ίσως και μετά νιώσα που δεν τον είχα και βασικό και ξεκίνησα το Σάλβια στο τέλος. Τερμάτισα γκολ 2 με 17 νίκες, με 2 disconnections, με 3 άδικες ήττες που μπορούσα να τις είχα κάνει εγώ νίκες προσωπικά. Πιστεύω πως μπορούσα να είχα χτυπήσει, αν όχι Elite, να κυνήγα για το Elite, μπορούσα να είχα χτυπήσει τον Gold 1 για πλάκα. Αλλά δυστυχώς η τύχη μου και γενικά η αφέλειά μου σε κάποια μάτς δεν μου επέτρεψαν να φτάσω σε αυτό το μεγάλο rank που ήθελα. Τέλος πάντων, θα μείνουμε γκολ 2. Τα λέμε την Πέμπτη. Αφήστε ένα like, ένα subscribe, ένα share να μοιραστούμε με τους φίλους σας. Και τα λέμε. Γεια χαρά!